Η ιδεολογία του κόμματος είναι γενικά να ακούμε και να πράττουμε κατά την πλειοψηφία του κόσμου. Δηλαδή, οι αποφάσεις πρέπει να παίρνονται σε τριβή με τον κόσμο. Το λοιπόν, εγώ, εφόσον είμαι στο κόμμα, οπωσδήποτε, εάν η πλειοψηφία του λαού θέλει κάτι που είναι ενάντια στα δικά μου θέλω, ναι, είμαι υποχρεωμένο να το ακολουθήσω. Αλλά, δεν σημαίνει ότι ο βουλευτής έχει ευθύνη και χρέος. Συνεχίζουμε, θεωρώ, να έχουμε ανάγκη που ικανούς ανθρώπους με κρίση, με γνώσεις. Και εγώ, αν με ρωτάς, Σάκη μου, ναι, ένα αυκό να πω κοπέλια, κοιτάξτε. Εμένα η άποψη μου είναι τούτη, η γνώμη μου είναι τούτη, και θεωρώ για τούτον τον λόγο ότι το είναι λάθος. Εγώ, σαν βουλευτής, πρέπει να διαβουλευτώ, να βγω να ενημερώσω τον κόσμο και να ασκήσω κριτική σκέψη. Ναι, αλλά να πάει ενάντια στα δικά σου θέλω, στις δικές σου απόψεις, επειδή το θέλουν οι πολλοί, που με τους πολλούς μπορεί. Τούτον Παναγιώτα μου που είπες τώρα είναι ο ρημός της δημοκρατίας. Οπότε, αν θέλουμε να έχουμε δημοκρατία, Παναγιώτα μου, η δημοκρατία είναι το πράγμα είναι. Αλλιώς, μιλούμε για ολιγαρχία, μιλούμε για δικτατορία.